Καλησπέρα παιδιά, The Team Please και σήμερα κάνουμε το opening του YouTube Land SMP μαζί με όλα τα παιδιά που μπήκανε από τα 300 άτομα που κάνατε αίτηση. Όσοι δεν μπήκατε δεν πειράζει, ίσως μπείτε και στην επόμενη season. Λοιπόν, αρχικά το opening το έχω κάνει με τον Φλέτσι. Πες γεια σου Φλέτσι. Γεια! Ωραία, και τώρα θα λέμε ένα τα members. Φλέτσι πήγαινε, πες τα members. Ωραία. Πρώτος είναι ο S Gaming, GR. Γεια. Μετά είναι ο Σατσιπέτικος, GR. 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 Έλα ρε. Μετά είναι ο Μίστερ Παναγουαϊτή. Μετά είναι ο Ζούκο. Μετά είναι ο Βέρση. Αυτό το όνομα. Γεια σας. Ο Doom GR. Ο Crazy Dub. Guy GR. Damn. Ο Dub. Damn. Και αυτή. Crazy John Guy. Και ο Mr. Greg. Κακό. Έχει no blood. Α, ναι, και ο Τίμπλης. Και ναι. Αν είναι το Ναι, είμαι κι εγώ μέσα. Λοιπόν. είναι το team. Τι σοβούτο ήταν αυτό το μαλάκα. Και τώρα τρώμε copyright. Ωραία. Τέλος πάντων, αυτό ήταν. Ναι, Θα πάμε. πούμε τώρα σε ομάδες. Ναι, ναι. Και ναι, Θα σου Bye. πω τις ομάδες, ναι. Ναι, γεια. Γεια σας! Αρχηγός! Κάλε. Πετκό. Για Εδώ ποιο το λόγο, κάνω για ποιο λοιπόν. λόγο φάλατε, Όλα ποιος πάμε. έβαλε το Χακμπάρ. Καλησπέρα, εμείς εδώ από Evil Games και σήμερα μέσα στο πρώτο επεισόδιο του YouTube Land SMP και ναι, αυτό βασικά, είμαστε στο YouTube Land SMP, πήγαμε YouTube Land, μας επέλεξε ο κύριος Μάρκος, οπότε ναι, σημαίνει μια νέα αλλαγή για το κανάλι καθώς είμαστε με πάρα πολύ γαμάτα παιδιά. παιδιά στην αρχή που βγήκα από το ground, γάμω τα zombies που χορεύουν μακαρένα. Στην αρχή που βγήκα από τον ground λίγο awkward, πρώτον δεν είχα τι να κάνω και δεύτερον δεν τα ήξερα καλά τα παιδιά. Okay. Δεν τα ήξερα καλά τα παιδιά. Είδες ένα πουστάκι, οπότε πουστάκι θα πάω στο διάλογο πουστάκι. Υπάρχει άλλο πά. Έχω ένα θέμα με τους creepers όπως πάντα. Οπότε ναι, όπως σου έλεγα, κάτσε κάνουμε λίγο έτσι, ωραία να καλύψουμε λίγο την τρίβα εδώ πέρα, όπως σου έλεγα, σκελετός με hacks, απλά μη σκάσεις πάνω στη βάση μου. Ευχαριστώ. Τώρα δεν θέλω να με πετύχει ούτε μια φορά. Δεν στα embots. Ναι. Τώρα πάνω θυμάμαι που ήμουνα. Θα πάω fast. Θα πάω fast και επιστρέφω. Και επιστρέψαμε λοιπόν, δεν ξέρω τι γίνεται, δεν έχασα τα items μου, πέθανα. Όπως μπορείτε να δείτε, κράφταρα σπίδα, αυτό το πράγμα εδώ το αγαπώ απλά. Και ναι, σήμερα λογικά αυτά τα πλάνα που έχω να κάνω είναι, λοιπόν, ακούστε, λογικά στην αρχή θα δείτε κάποιο opening που είμαστε με τα παιδιά, με τον Team Please, τον Fletchy, τέλος πάντων όλα τα καλά παιδιά που είναι τώρα η μισή μέσα. Λογικά θα κάνω ένα timelapse, θα κάνω timelapse που τώρα που θα καθαρίζω αυτή την περιοχή. Θα καθαρίζω αυτή την περιοχή. Θα προσπαθήσω να χτίσω κάτι και θα χτίσουμε ένα μικρό σπιτάκι με spruce, dark oak wood και γενικώ θα διακοσμήσουμε αυτό το μικρό μας φιλαράκι εδώ πέρα. Παπ. Και η creeper στην οικογένεια είναι πολύ σπαστική. 500 hits για να ψοφήσουν. Τέλος πάντων, όπως έλεγα, θα δούμε ένα μικρό timelapse
που θα, αφού βρω λίγο μια ωραία περιοχή για να μπω μέσα, να ανοίξω μια ωραία τρυπούλα. Όχι, αυτό ακούστηκε κάπως. Αφού ανοίξω την ωραία τρυπούλα ναι, βασικά θα είναι ότι θα ανοίγω την τρυπούλα μετά που θα ανοίξω την τρύπα θα είμαστε μαζί και θα ξέχασα να κάνω commentary. Τέλος πάντων, μετά θα δείξουμε ξανά την πύλη, θα ξανακάνουμε πύλη, θα βάλουμε ψήνεται λίγο stone για λίγα stone bricks. Θα κάνουμε 2 design με την Chrome SMP για όσους προλαβαίνουν το επεισόδιο της πύλης. Ευχαριστώ τα παιδιά που με βάλαν YouTubeland, η αλήθεια είναι το, εκτιμώ πάρα πολύ. Εν τω μεταξύ, ρε φίλε, το όνομα YouTubeland στην αρχή δεν μ' άρεσε. Γενικά στην αρχή ήταν λίγο awkward, δεν είχα SMP. Δεν ήξερα γενικά τα παιδιά, είχα αποχωριστεί από τα δικά μου, από τους δικούς μου παιδες και τη χάζελα, δεν μπορούμε να ζήσουμε χωρίς τη χάζελα. Και ναι, όπως έλεγα, είναι λίγο awkward, αλλά γνωριστήκαμε με τα παιδιά και είμαστε απλά πολύ ποπά. Και είναι γενικά κομπλέ και ο YouTubeland είναι πολύ ωραίο server, φίλε, δεν ξέρω γιατί. Είχα μερικές αναταραχές με το ότι πέθανε συνεχώς. Αλλά ναι, βασικά αυτό, ναι. Τώρα είμαι μια χαρά, τώρα έχω κοιμηθεί εδώ πέρα, οπότε ξέρω που είμαι. Θα κάνω και εδώ πέρα τέτοιο. Μερικά screenshots. Τι έλεγα τώρα, γενικά το YouTubeland είναι έτσι ένα μεγάλο όνομα για SMP που δεν είναι μια γκάμα έτσι, είναι έτσι μια πιο μεγάλη ποικιλία σε thumbnails, το που μπορεί να πειραματίσει ο καθένας. Έχουμε κάνει και το logo, λογικά θα το βρείτε εδώ κάπου στην οθόνη σας, αν το θυμηθώ εδώ να το βάλω, αν δεν το θυμηθώ sorry. Οπότε ναι, πάμε τώρα στο timelapse. Και επίσης στρέψαμε λοιπόν για μέσα εδώ πέρα και έχουμε μαζέψει πάρα πολύ υλικά. Και τώρα, επειδή είμαι έτσι ωραίος και όμορφος βλάκας και δεν έχω coal, εντάξει έχω coal, θα βάλω να ψήνεται λίγο έτσι. Καλό πράγμα. Όσο εμείς αρχίσουμε να κάνουμε αυτά εδώ τα πραγματάκια, να κάνουμε λίγο την πύλη. Επεισόδιο θα είναι πάντα η πύλη. Γενικά επεισόδιο θα είναι κάτι chill, ξέρω εγώ.
Εδώ πέρα, όπως καταλαβαίνετε, έχει χτιστεί ήδη μια γέφυρα. Sorry που το λέω, αλλά επιβάλλεται να μαντέψω. Τέλος πάντων, έχω φτιάρει. Έκανα diamond tools. Okay, οπότε εδώ πέρα. Αφού θα είναι εδώ αυτά λογικά. Οκ, καλά ξεκινήσαμε. Θα παπ. Ωραία, φάμε και το ψωμιλέγι μας. Για να φάρμεις εκεί πέρα. Για να βγούμε παπ. Παπ. Καλά βγαίνουμε τώρα. Οπότε τώρα εδώ θα το καλύψουμε. Δεν ξέρω αν μου βγει όπως του Crown. Ελπίζω να μου βγει όπως του Crown. Θέλω να μου βγει βασικά όπως του Crown. Του Crown έχει ένα hard texture, φίλε. Οπότε αυτό πάει 1, 2, 3, 4. Που ανεβαίνει με cobblestone. Όπως και αυτός ο τείχος. Παπ. Γενικά να φύγουν λίγο εδώ αυτά. 1, 2, παπ. Και λογικά θα να μιλήσω θέλω. Θα είδατε timelapse. Οπότε ελπίζω να σας άρεσε. Ήτανε απλά μάζευα τα υλικά για το όλο πράγμα. Λοιπόν, πάω να διάσω λίγο στο chest μέσα διάφορα πράγματα, όπως όλες αυτές τις αχρηστίες για παράδειγμα. Έχω και δισκάκια. Που μπορεί να κάνουμε και κάνα κουδουνάκι, ρε φίλε. Το πιστεύω να κάνουμε κάνα κουδούνι έτσι παπ και να ξέρω εγώ να είμαστε κάτω και να θέλει να μας ειδοποιήσει ο άλλος και να πατάς και να αρχίσει να παίζει κάπως ο δίσκος. Δεν έχω ιδέα, μη με ρωτάτε. Όταν έχουμε αυτό το πράγμα που είναι καμία σχέση με αυτό που ήθελα. Λοιπόν, αυτά πρώτον. Φεύγουν όλα από εδώ. Αν θυμάσαι στον τέτοιο ήταν ένα μπροστά. Ή ένα πίσω. Νομίζω ναι. Ναι ρε, ένα μπροστά ήτανε. Γάμω το. Και δεν το θυμόμουν ο χάφτας. Λοιπόν, παπ. Έτοιμο λοιπόν. Θα έχω λίγο μπιτζί τώρα, οπότε θα επιστρέψουμε. Οπότε επιστρέψαμε και τώρα θα βάλουμε σε όλο αυτό το πράγμα, αφού σπάσουμε λίγο αυτά. Και βάλουμε το cobblestone, θα σπάσουμε εδώ πέρα γιατί το έχω βάλει. Έχω πάρει πάρα πολλά υλικά και θα αρχίσουμε να βάζουμε λίγο το stone bricks σε random σημεία. Οπότε εκεί πέρα θα κάνουμε έτσι ένα texture. Γιατί όσοι βλέπετε γενικά τα SMPs μου, ξέρετε τέλος πάντων ότι πικάρω ένα πολύ noisy τρόπο τέτοιο χτισήματος. Οπότε εδώ πέρα και εδώ πέρα. Και εδώ πέρα θα μπει το cracked. Και εδώ πέρα θα μπει το... αυτό. Και έχουμε αυτό που είναι όπα πιστεύω. Θα κάνουμε λίγο πιο random το texture. Δηλαδή εδώ θα αλλάξουμε, εδώ πέρα θα κάνουμε τέτοιο. Βάλουμε λίγο cracked. Ναι, πιστεύω ότι είναι μπόμπα. Οπότε θα προσπαθήσω να κάνω και το άλλο την άλλη μεριά. Πάμε 1, 2, 3, 4, 5 και 6. Βάζουμε stone bricks. Γενικά δεν είμαι και ο καλύτερος builder, αλλά ναι, χτίζω με βάση αυτά που μου αρέσουν και αυτό μου αρέσει σε μένα. Έχω ένα σταθερό χαρακτήρα πάντα. Εσύ κλείσε με gravel. Ωραία. Τώρα το gravel θα μπει εκεί, εκεί
και εκεί. So, το έκανα τον τοίχο. Τον έκανα τον τοίχο, αλλά χαλάχ. Έχω κάνει κάποια σημαντικά λαθάκια που παρατήρησα. Κοιτάξτε εδώ πέρα, τσακ, σας άρεσε. Οπότε ναι, γκρεμίζετε όλο αυτό το layer και να το κάνουμε μαζί εδώ κάμερα, δηλαδή βασικά αυτό θα κάνουμε σε αυτό το επεισόδιο. Είναι κάτι του Crown SMP, θα είναι από το επεισόδιο που... Crown, δεν είμαστε πια Crown. Τέτοιο, θα είναι από τα επεισόδια τα οποία θα χτίζουμε απλά πολύ πόπα. Απλά θα χτίζουμε όπως έλεγα. Οπότε αυτή εδώ, αγάπη μου γλυκιά, θα έφυγες κάπως έτσι. Οπότε φέρουμε την αξινούλα μου που έχει σχεδόν σπάσει και θα σπάσουμε και αυτά. Και θα δεις τώρα πώς θα τα βάλουμε. Και σίγουρα θα μπει ένα cracked stone brick εδώ πέρα. Λοιπόν, έχω ανάμεσα σε αυτές τις γκάμες. Οκ, και είναι 1, 2, 3, 4, 5, 6. Άρα θα μπει ένα διπλό. Λοιπόν, πρώτα θα μπει το cobblestone. Μετά θα μπει το granite. Μετά θα μπει το cracked. Μετά θα μπει το gravel. Εκεί μετά αυτό. Και μετά εκεί κάτω ξανά το granite. Και είναι τώρα συμμετρικό. Οπότε εγώ θα κάνω λίγο ακόμα πραγματάκι σε ένα timelapse και θα αποχαιρετιστούμε μετά.
Οπότε ναι, λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. YouTube Land, όπως βλέπετε κάναμε αυτό εδώ. Βγήκε αρκετά από πάτο. Θα το βάλουμε φυσικά και άλλη λεπτομέρεια, γιατί έτσι απλά δεν βγαίνει. Λογικά στο επόμενο επεισόδιο θα δείτε τις αλλαγές που θα έχω κάνει. Λοιπόν, άμα σας άρεσε το βίντεο μπορείτε να κάνετε ένα like, καθώς με βοηθάει να αναπτυχθώ. Αν θέλετε ένα βίντεο και γενικά σας αρέσει το υλικό του καναλιού, μπορεί να κάνετε ένα ωραίο subscribe. Φτάσαμε τους 200 και το Σαββατοκύριακο που έρχεται έχει το text pack release που ετοιμάζω αυτή τη εβδομάδα. Επίσης, τι άλλο, ναι, like στο facebook για πιο αναλυτικές ενημερώσεις που δεν μπορούν να γίνονται μέσω του YouTube, για τον λόγο ότι απλά δεν μπορώ να βάζω βίντεο κάθε 5 λεπτά. Οπότε ναι, ελπίζω να σας άρεσε το σημερινό βίντεο YouTube Land, τα καλύτερα έρχονται για να ξέρετε. Οπότε ναι, καλή συνέχεια.